κάναμε κάποια live και μας ζήτησαν κάτι που θα μπορούσε να φτάνει όσο πιο κοντά γίνεται στο μάτι και θα μπορεί να γεμίζει αυτό εδώ το δακρυϊκό πόρο που χάνουμε το βάθος του με το πέρας των ετών, χάνουμε ουσιαστικά ιαλουρονικό, να ξέρετε, και κολαγόνο και είναι πάρα πολύ δύσκολο για τους δερματολόγους να κάνουν κάποιες εφαρμογές εδώ. Οπότε ήρθε λοιπόν το Eye-Align Tear Through, είναι το Eye-Align που μπορούμε να εφαρμόσουμε όσο πιο κοντά στο μάτι, βοηθάει πάρα πολύ, έχει και ιαλουρονικό αλλά έχει και πάρα πολλά πεπτίδια και αντί για καφεΐνη έχει υπέροχο αγριοκάστανο που βοηθάει στους μαύρους κύκλους και στα πριξίματα. Το συγκεκριμένο μπορούμε να το φορέσουμε, γι' αυτό το λέω και Eye-Align. Το ξέρω ότι οι κυρίες το φορούν συνήθως στα μάτια. Μπορούμε όμως να κάνουμε εφαρμογή κανονικά και στα χείλη όπως φορούμε το Eye-Align και τοπικά στις ρητίδες μας, εκεί που θέλουμε να δώσουμε δηλαδή συνδυασμό ιαλουρονικό και πεπτιδίων. Το συγκεκριμένο δεν έχει και πάρα πολύ άρωμα για τις κυρίες που ίσως είναι πιο ευαίσθητες για το πιο έντονο άρωμα που έχει το κλασικό Eye-Align.